πιο πάνω μην πας. Είχα να περάσει το δεύτερο. Νίκο, πώς πάμε? Περίμενε βρε. Ωραία τα BF Goodrich. Φυγέτε από μπροστά μου, έρχομαι με ταχύτητα. Και σου είπα Κώστα πάρει BF Goodrich. Δεν μ' άκουσες. Τι να κάνω, αυτά μου δώσανε. Κοίτα, καινούργια είναι ακόμα καλύτερα στο χιόνι. Τι ανάγκη έχει ρε, βάλαμε αλυσίδες ρε. Μόνο εσύ, όλοι οι υπόλοιποι δεν έχουν βγάλει ούτε άρα ηχεία από πίσω σου. Αφού σπάω τον πάγο ρε. Ποιο πάγο ρε, BF Goodrich. Ρε παγοδραστικό ρε. Κώστα.